Η θεωρία συνωμοσίας για την πτώση των δίδυμων πύργων πατάει βέβαια σε αληθινά ερωτήματα για όσα συνέβησαν. Η επίσημη εκδοχή θέλει ένα από τα αεροπλάνα που είχαν καταληφθεί από τους τρομοκράτες να πέφτει όταν οι επιβάτες σε μια έξαρση πατριωτισμού δίνουν μάχη με τους αεροπειρατές. Η σύζυγος μάλιστα ενός από τα θύματα, μαζί της και η κυβέρνηση, υποστήριξαν πως στον τηλεφωνητή της ο σύζυγος πρόλαβε να της περιγράψει τη μάχη αυτή. Pleaded with him to please sit down and not draw attention to himself. And he said no, if they're going to run this into the ground, we're going to have to do something. He was not whispering, he was talking quickly, and he was ready to do something. He was fighting to come home. He had every intention of being here that night. Το τηλεφώνημα αμφισβητήθηκε από πολλούς. Σε τέτοιο ύψος τα κινητά δεν πιάνουν. Ακόμα και αν πιάνουν όμως, δεν προλαβαίνει κάποιος να το ανοίξει και να κάνει και περιγραφή. Η Αμερική είχε ανάγκη μια επίδειξη πατριωτισμού την ώρα της ταπείνωσης και ίσως οι υπηρεσίες της να το σκηνοθέτησαν. Υπάρχουν όμως σοβαρά ερωτήματα για την επίθεση στους πύργους. Όπως ήδη έχει παραδεχθεί ο ίδιος ο αρχηγός της ΣΥΑ, τα συστήματα παρακολούθησης είχαν εντοπίσει συνομιλίες πριν την επίθεση, αλλά οι πληροφορίες θεωρήθηκαν υπερβολικές. Οι ειδικοί αεροσκαφών έχουν πει επίσημα πως ήταν πολύ δύσκολο για αεροπειρατές που εκπαιδεύτηκαν σε μικρά αεροσκάφη Cessna να οδηγήσουν ένα αεροσκάφος Boeing για 300 χιλιόμετρα και να το ρίξουν με τέτοια ακρίβεια σε έναν ουρανοξύστη. Το βασικό ερώτημα που συνοδεύει την αντίδραση των ΗΠΑ στην υπόθεση των δίδυμων πύργων είναι γιατί η αμερικανική αεροπορία, ενώ έχει τον χρόνο και όλα τα δεδομένα, δεν αντέδρασε όπως προέβλεπαν οι κανόνες ασφάλειας. Οι πιλότοι υποστηρίζουν πως ουδέποτε υπήρξε εντολή αναχέτησης. Και εν πάση περιπτώσει, έχει κανένας μας στα χέρια του αποδεικτικά στοιχεία που να αποδεικνύουν τι κρυβόταν πραγματικά πίσω από εκείνο το φοβερό γεγονός της 11 Σεπτεμβρίου στην Αμερική? Ακούγονται εικασίες, ακούγονται απόψεις, ακούγονται σκέψεις. Κανένας όμως δεν έχει στα χέρια του απτές αποδείξεις. Συνεπώς, όταν δεν έχουμε στα χέρια μας απτές αποδείξεις, θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, επιφυλακτικοί και σκεπτόμενοι. Πάνω απ' όλα σκεπτόμενοι. Στο Μουσείο Κατασκοπίας της Γερμανίας, δίπλα στα εργαλεία των μεγαλύτερων κατασκόπων του κόσμου και των μυστικών υπηρεσιών, υπάρχει μια αίθουσα η οποία είναι αφιερωμένη στις μεγάλες υποθέσεις που δεν έχουν διαλευκανθεί. Ανάμεσα στις υποθέσεις αυτές είναι και οι δίδυμοι πύργοι. Η επίθεση στους δίδυμους πύργους, ακόμα και αν δεν είναι μια μεγάλη συνωμοσία, σίγουρα έχει εμπλοκή κάποιων μυστικών υπηρεσιών. Η καλύτερη θεωρία συνωμοσίας είναι αυτή που δεν αποδεικνύεται. Γιατί με αυτόν τον τρόπο ζει, με αυτόν τον τρόπο αναπτύσσεται, εξελίσσεται. Αν μπορούσε να αποδειχθεί είτε προς τη μία πλευρά ή προς την άλλη, δεν θα ήταν θεωρία συνωμοσίας. Το μυστικό της καλής λοιπόν θεωρίας συνωμοσίας είναι η μη αποδεικτικότητά τους. Την δεκαετία του 80, ένα φιλμ στο οποίο διακρινόταν ένα περίεργο πάνω σε πάγκο νεκροτομής έδωσε τροφή στη μεγαλύτερη θεωρία συνωμοσίας. Την επίσκεψη εξωγήινων στη γη. Στο φιλμ γιατροί νεκροτομούσαν έναν εξωγήινο, ο οποίος είχε φτάσει στη γη το 1947. Τον Ιούλιο του 1947, μάρτυρες υποστήριξαν πως το Roswell των ΗΠΑ είχε συντριβεί ένας υπτάμενος δίσκος. Περίεργα μέταλλα στο σημείο της συντριβής και άγνωστα υλικά δεν έφεραν κανένα περιθώριο αμφισβήτησης. Ήταν ένα UFO. Οι αμερικανικές αρχές μάεψαν βιαστικά τα συντρίμμια και έδωσαν στους μάρτυρες να καταλάβουν πως δεν έπρεπε να πούν τίποτα από όσα είχαν δει. Υπτάμενα αντικείμενα είχαν εμφανιστεί την ίδια περίοδο και στα νησιά Μάουρι. Οι μαρτυρίες για εμφάνιση UFO ήταν μια αγαπημένη υπόθεση συγγραφέων επιστημονικής φαντασίας, πρακτόρων
και σίγουρα εφάνταστον. Εκατοντάδες άνθρωποι σε ολόκληρο τον κόσμο υποστήριζαν πως είδαν UFO και εξωγήινους. Πάντα βέβαια είχαν την εικόνα που ήταν συνηθισμένη στις ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Οι θεωρίες συνωμοσίας ήθελαν τον πρόεδρο Eisenhower να έχει συνάντηση επί 2 ημέρες με κάποιον εξωγήινο. Υποτίθεται πως ήταν το μεγάλο μυστικό της συμφιλίου. Η εμφάνιση, ίσως και η επίθεση εξωγήινων πολιτισμών. Η επιστήμη δέχεται ότι στατιστικά δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχουν. Είναι δυνατόν δισεκατομμύρια γαλαξίες με δισεκατομμύρια πλανήτες, κάποιος από αυτός να μην είναι περίπου σαν τη Γη, ή εν τέλει να μην υπάρχει ζωή με άλλη μορφή. Γιατί η ζωή μόνο δεν είναι προνόμιον της ζωής του ανθρώπου, μπορεί να είναι πράσινη, κίτρινη, να εισπνέουν διοξείδιο του άνθρακα. Με κάποιον τρόπο είναι δυνατόν πουθενά μέσα σε ένα αχανές σύμπαν να μην υπάρχει ζωή, να μην υπήρχε ζωή ή να μην υπάρξει ζωή. Σαφέστατα το δεχόμαστε. Αλλά αυτοί οι εξωγήινοι περίεργοι που έρχονται στη Γη δεν τους άρεσαν οι αστρονόμοι. Δεν παρουσιάζονται ποτέ σε αστρονόμους. Παρουσιάζονται σε μπακάλιδες, σε φούρναρες, σε ατοπιούς, παρουσιάζονται σε όλους τους άλλους. Δεν παρουσιάζονται ποτέ σε αστρονόμους. Παρόλο ότι οι αστρονόμοι κάθε βράδυ σαρώνουν τον ουρανό με χιλιάδες τηλεσκόπια, εξειδικευμένα μηχανήματα. Δεν έχουμε δει ποτέ κανέναν. Και σας διαβεβαιώ ότι εγώ θα έδινα το δεξί μου χέρι, θα έδινα τη μισή ζωή μου να συναντήσω έναν εξωγήινο. Αυτή είναι η δουλειά μου. Δεν θα ήθελα να συναντήσω έναν εξωγήινο. Όλη τη ζωή μου θα την έδινα για να του πω γεια σου. Στην υπόθεση του υπτάμενου δίσκου του Roswell, η εμπλοκή των μυστικών υπηρεσιών διόγκωσε τη φαντασία. Μήπως οι εξωγήινοι είχαν έρθει και απλώς οι κυβερνήσεις σιωπούσαν? Τι ήταν λοιπόν η εμφανιζόμενη ως απόδειξη ύπαρξης εξωγήινων? Το φιλμάκι του Roswell. Όταν το φιλμ δημοσιοποιήθηκε, κάποιοι σκηνοθέτες είπαν με νόημα πως αν ήταν απάτη, ήταν τόσο καλή που έμοιαζε με αληθινή. Η ανάλυση του φιλμ από ειδικούς έδειξε πως επρόκειτο για μια σκηνοθετημένη διαδικασία. Οι γιατροί που νεκροτομούσαν τον εξωγήινο δεν είχαν ιδέα από ιατρική και νεκροτομή. Κάποιος έκανε πλάκα. Πλάκα όμως πατώντας σε κάποια πραγματικά στοιχεία. Πρόσφατα ανακοινώθηκε σχεδόν επίσημα πως ο δίσκος του Roswell ήταν ένα μπαλόνι που χρησιμοποιούσαν οι ΗΠΑ στα πλαίσια του απόρριτου προγράμματος Mogul για την κατασκοπία των σοβιετικών πυρηνικών δοκιμών. Πολλά από τα σύγχρονα όπλα δημιουργήθηκαν πειραματικά την δεκαετία του 40. Τι θα έλεγε λοιπόν κάποιος όταν το 1947 έβλεπε το πειραματικό μοντέλο του stealth? Όταν μιλάμε για άτια, τα UFO στα ελληνικά, είναι αγνώστου ταυτότητας υπτάμενα αντικείμενα. Είναι αγνώστου ταυτότητας. Δεν μας είπε κανένας ότι είναι εξωγήινα. Δηλαδή, ήδη στην κατοχή μου έχω σχέδια, μηχανολογικά σχέδια, τουλάχιστον 50 τέτοιων συσκευών που φτιάχτηκαν από ανθρώπους, από κυβερνήσεις, από κράτη, τα οποία πέταξαν. Ήδη μετά το τέλος του ψυχρού πολέμου, οι Ρώσοι πούλησαν στους Αμερικανούς το εκεί 5. Το εκεί 5 είναι ένας τεράστιος υπτάμενος δίσκος, σχεδόν τηλεκατευθυνόμενος, μπορεί να κάνει όλες αυτές τις κινήσεις που κατά καιρούς έχουν δει κάποιοι άνθρωποι. Σηκώνεται κατακόρυφα, αναπτύσσει ταχύτητες, αλλάζει γωνίες και κλίσεις της διαδρομής την οποία θα ακολουθήσει. Σαφέστατα αυτά τα αντικείμενα πέταξαν, είτε για κατασκοπευτικούς λόγους, είτε για πολεμικούς σκοπούς. Και θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Τα stealth, εκείνα τα τρίγωνα, τα μαύρα αεροπλάνα, πετάνε στον ουρανό πριν 30 χρόνια, όταν είναι σε πειραματική κατάσταση. Εάν οι Σέρβοι δεν έριχναν ένα stealth, δεν θα ξέραμε ότι είναι stealth. Σκεφτείτε λοιπόν να πάει στο Μεξικό, κάπου να βγει και να δει ένα stealth. Που το μόνο αεροπλάνο που ξέρει είναι ένα δικινητήριο, ένα τετρακινητήριο, δεν ξέρει τίποτα άλλο. Τι θα πει ότι είναι αυτό? Ή αν δει το εκεί 5, που ήταν ακριβώς υπτάμενος δίσκος και το βλέπε ότι κατέβαινε, τι θα έλεγε? Ούσαν εξωγήινοι. Η απουσία απόδειξης δεν είναι απαραίτητος και απόδειξη απουσίας. Ότι δεν ξέρουμε ότι υπάρχει δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Μπορεί απλώς να μην το έχουμε ανακαλύψει. Αυτή βεβαίως η θεώρηση δεν μπορεί να δώσει το δικαίωμα σε αυθαίρετες, ανόητες, επικίνδυνες θεωρίες οι οποίες σχετίζονται